Πώς? Θυμήστε ο τεράτεροφιμ. Δώσε ένα φυλάκι στην κάμερα, ας πούμε. Ρε, κορυφής. Τάκη, είσαι μεγάλο αλάνι, το ξέρεις. Εγώ την πάω καπάσει την κουρέμπια. Δεν κορυδεύετε, όχι, δεν κορυδεύουμε. Απέναντι που δεν το έκανα εγώ. Τι έκανε. Γιατί μια παίρνει ένα παππούι. Κάμουν γαμάς ρε, Τάκη. Τώρα, δεν το λες τέτοια. Για τις δουλειές του τώρα. Τάκη, γαμάς. Εγώ, Γαμάς. Άμα μου πεις ναι, θα σου δώσω. Τάκη, τι ώρα είναι, ρε. δεν πήγα πάνε τώρα, Παναγία. Τι ώρα? Πηγιά! Όχι, τζο με τον αργά, Α, ναι, μου είπε θα βγάλει τον αργά. Εδώ, ρε. Τονούσεις, εσύ. Δώσε ένα φυλάκι εδώ στην κάμερα. Δώσε ένα, έλα. Έτσι πιο ζούμερο, πιο τρίπο. Εγώ μου ήκανα βατανένα κοκκούλα έκαμπτε την πουπούνα. Ρε Τάκη, για το YouTube είσαι ρε. Τάκη, ψήνιζε. Θα έρθει, λες να τον βάζεις να λογάει εδώ απάνω.